5η 26 Απριλίου 2012 βρισκόμαστε στο σπίτι μιας συμπολίτησάς μας κάπου στα Πατήσια. Πριν από μία ώρα μας πήρε τηλέφωνο και μας είπε αυτό που έχουμε ακούσει εκατοντάδες φορές τους τελευταίους 2 μήνες, ότι της έχουν κόψει το ρεύμα. Βρισκόμαστε στο σπίτι της, είναι μια γυναίκα άνεργη με 2 παιδιά και με τον σύζυγό της, ο οποίος αυτή τη στιγμή βρίσκεται στην επαρχία γιατί δεν μπορεί να βρει δουλειά εδώ στην Αθήνα. Ζει μόνη της λοιπόν με την μικρή κόρη της και ο γιος της, ο μεγαλύτερος, θα μας πει και η ίδια, έχει φύγει για την Κύπρο για να βρει δουλειά εκεί, γιατί δυστυχώς εδώ η κατάσταση είναι πάρα πολύ άσχημη. Αυτές είναι οι επιπτώσεις του μνημονίου, της Τρόικας, οι επιταγές του Δουνουτού και αυτών που ακολουθούν αυτές τις επιταγές της δοτής κυβέρνησης του Παπαδήμου, η οποία έχει βυθίσει στη χώρα αυτή στο σκοτάδι και στην εξαθλίωση. Να λάβετε υπόψη ότι αυτή είναι η 5η ειδοποίηση συμπολίτη μας τον τελευταίο μήνα για επανασύνδεση ρεύματος. Θα αφήσουμε λοιπόν τη συμπολίτησά μας να μας πει την ιστορία της και φυσικά εμείς θα πράξουμε το αυτονόητο. Μόλις τελειώσουμε θα επανασυνδέσουμε το ρεύμα στο όνομα της αλληλεγγύης και της ανθρωπιάς. Σας ακούμε. Πείτε μας ό,τι έχετε να μας πείτε. Πείτε μας πώς φτάσατε καταρχάς σε αυτή την κατάσταση, πότε ήρθαν και σας έκοψαν το ρεύμα, για ποιο λόγο. Πήγα σήμερα το μεσημέρι να πάρω την κόρη μου από το σχολείο. Μιλήστε πιο δυνατά λίγο, αν θέλετε. Πήγα σήμερα το μεσημέρι να πάρω την κόρη μου από το σχολείο και γυρνώντας είδαμε ότι δεν έχουμε ρεύμα. Η μικρή, λόγω ότι είναι και 8 χρονών, σε άθλια κατάσταση, με κλάματα. Κάποιες ώρες ήταν στην αδερφή μου, κάποιες ώρες ήταν στη μητέρα μου, γιατί και αυτό ήθελα λίγο να δει τηλεόραση. Να διαβάσει. Πιο αργά, γιατί μέχρι τώρα είμαστε χωρίς ρεύμα. Το ρεύμα έχει μείνει απλήρωτο, γιατί είμαι άνεργη και είναι άνεργος και ο σύζυγος, ο οποίος ασχολούνταν με χωματουργικά και δεν υπάρχει πλέον δουλειά στην Αθήνα και έφυγε τώρα και ψάχνει μήπως βρει μεροκάματο στην επαρχία. Ψάχνει μήπως βρει, δεν έχει βρει τίποτα ακόμα. Δεν έχει βρει. Μάλιστα. Είναι άνεργος τώρα κοντά 1 χρόνο. Ο γιος μου ήταν άνεργος 2 χρόνια. Πήγαινε με συμβάσεις. Έχει σπουδάσει τίποτα ο γιος? Έχει σπουδάσει πληροφορική, τεχνικός δικτύων. Μάλιστα. Το παιδάκι δούλευε σε σούπερ μάρκετ, 6 ώρα. Μόλις πέρναγε το 3μηνο ή το 4μηνο το απολύανε. Για να μην αποκτήσει δικαιώματα. Για να μην αποκτήσει δικαιώματα. Μετά σε κάποια άλλη δουλειά πάλι τα ίδια του κάνανε. Ώσπου απογοητεύτηκε, έκανε αιτήσεις και βρήκε δουλειά στην Κύπρο. Και έχει φύγει τώρα 1 μήνα και κάτι και είναι μετανάστης στην Κύπρο. Μάλιστα. Εγώ είμαι άνεργη, όπως σας είπα. Προσπαθώ και εγώ να τα βγάλω πέρα, αν βρω μεροκάματο και όποτε βρω μεροκάματο. Με βοηθάει ο πατέρας μου, ο οποίος είναι συνταξιούχος, και αυτός από το ειστέρημά του ίσα ίσα να πιω το φαγητό. Μάλιστα. Για να πούμε ότι δεν θα ψοφήσουμε στον δρόμο. Μάλιστα. Αυτή είναι λοιπόν η κατάσταση που μας έχουν φέρει με τις επιλογές τους τα 2 τελευταία χρόνια, αφού αφέμαξαν κυριολεκτικά τον ελληνικό λαό, τον στέγνωσαν κυριολεκτικά, τώρα τον έχουν ρίξει στον κεάδα της φτώχειας και της εξαθλίωσης. Αυτό επιδιώκουν να κάνουν και εμείς μέσα από αυτή την ενέργεια στην ενέργεια που θα προβούμε, θέλουμε να δώσουμε και ένα μήνυμα στον κόσμο ότι πρέπει να αντιστέκεται, να σηκώνει ψηλά το κεφάλι, να παλεύει καθημερινά στη ζωή του και στις 6 του μήνα, του Μάη, που έχει την επιλογή που του δίνουν κάθε 4 χρόνια αυτοί οι άθλοι, να δώσει ένα ηχηρό ράπισμα, ένα ηχηρό χαστούκι πραγματικά σε αυτούς τους ανθρώπους και να το στείλει στον αγύριστο. Δεν ξέρω αν θέλει να το σχολιάσει αυτό, να στείλει και εσύ ένα μήνυμα, γιατί υπάρχουν σίγουρα αυτή τη στιγμή υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που βρίσκονται στη θέση σου και είναι πραγματικά εξαθλιωμένοι και είναι απελπισμένοι. Τους έχουμε συναντήσει πάρα πολλές φορές και πριν από λίγες μέρες πάλι που παρασυντέσαμε το ρεύμα σε 2 συμπολίτες μας, το ίδιο ακριβώς συναντήσαμε και χειρότερο. Έτσι. Δηλαδή η κατάσταση είναι ακόμα χειρότερη. Ήταν 7 άτομα σε ένα σπίτι και ζούσαν με 500 ευρώ. Έτσι. Δεν ξέρω αν θέλεις να πεις κάτι άλλο, να στείλεις ένα μήνυμα δηλαδή. Μακριά από τα μεγάλα κόμματα ήταν η καταστροφή μας. Αυτοί μας φτάσανε εδώ που μας φτάσανε σήμερα. Συμφωνούμε και εμείς αυτό. Ελπίζουμε ο κόσμος να βλέπει, να δει αυτό το βίντεο
και να μπορέσει να ανοίξει το μυαλό του και να δει παραπέρα και τον άνθρωπό του. Γιατί από ό,τι καταλαβαίνουμε, οι περισσότεροι είναι στον καναπέ τους και πιστεύουν ότι τα πράγματα θα αλλάξουν και θα καλυτερέψουν για όλους. Αυτό είναι μια αυταπάτη, ένα ψέμα, ένα παραμύθι. Τα προβλήματα είναι εδώ, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε μέσα στα προβλήματα, είμαστε όλοι μέσα στα προβλήματα, βυθισμένοι, είμαστε μέσα στην κρίση. Οι συνάνθρωποι μας αυτή τη στιγμή πεινάνε, πολλοί βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο δρόμο και ψάχνουν στα σκουπίδια για να φάνε να επιβιώσουν. Και σε ένα κοπέλα μας σήμερα σου κόψαν το ρεύμα με το μικρό στο παιδί να μην έχει ούτε φως να διαβάσει, ούτε ρεύμα στο ψυγείο, να διατηρηθούν τα τρόφιμα. Φαντάσου να υπήρχε κάποιος άρρωστος άνθρωπος και να χρειαζόταν να συντηρηθούν αυτά τα φάρμακα από το ψυγείο. Θα είχε πεθάνει αυτή τη στιγμή. Δυστυχώς δεν τους ενδιαφέρει. Το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι το χρήμα, τίποτε άλλο. Να μας γδίσουν, να μας πάρουν και την τελευταία σταγόνα από το αίμα μας. Εμείς λοιπόν αντιστεκόμαστε και με τον τρόπο αυτό δηλώνουμε ότι δεν πρόκειται να δεχτούμε τέτοια εξαθλίωση. Όπου και όπως μας καλέσουν θα είμαστε παρόντες για να βοηθάμε το συνάνθρωπό μας. Και εμείς αυτό θα κάνουμε αυτή τη στιγμή. Θα σου επανασυνδέσουμε το ρεύμα και αν μας χρειαστείς πάλι να μας ειδοποιήσεις, θα είμαστε εδώ παρόντες. Εάν αντιληφθείς κάποιο συνεργείο κτλ., μπορεί να μας πάρεις ένα τηλέφωνο να παρέμβουμε. Ναι. Θα είμαστε κοντά σου. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος εδώ από τους παρόντες θέλει να πει κάτι, να συμπληρώσει. Έτσι. Να συμπληρώσω εγώ. Βεβαίως. Είμαι η αδερφή της. Γνωρίζω πολύ καλά την κατάσταση που ζει εδώ και αρκετό καιρό. Είναι όντως άνεργη. Πολλές φορές χρειάστηκε και τη δική μου τη βοήθεια, ακόμα και για τα για τρόφιμα, το λέω έτσι απλά, δηλαδή για τα στοιχειώδη είδη πρώτης ανάγκης. Δεν έχει τη δυνατότητα πολλές φορές να τα παρέχει στο σπίτι της, στο παιδί της και αναγκάστηκε να ζητήσει αρκετές φορές λοιπόν τη βοήθεια τη δική μου. Δυστυχώς προσπαθεί να βρει μια δουλειά εδώ και πολύ καιρό. Δεν έχει κάνει τίποτα ακόμα. Ο άντρας της αναγκάστηκε και έφυγε στην επαρχία, όπως είπε. Προσπάθει και εκείνος, δεν έχει βρει κάτι. Το αποτέλεσμα είναι αυτό που βλέπετε, να έχει φτάσει στο σημείο να μην μπορεί να πληρώσει το ρεύμα της. Τα χαράτσια ξέχασες να πεις ότι δεν τα έχεις πληρώσει, έτσι. Αλλά ακόμα και να τα είχες, έτσι. Το χαράτσι λοιπόν δεν το πληρώνεις σαν πράξη πολιτικής ανυπακοής, έτσι. Δηλαδή και να είχες δεν θα το πλήρωνες. Ακριβώς. Θα πλήρωνε μόνο το ρεύμα μου. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, σήμερα είναι η σειρά της αδερφής μου, αύριο θα είναι η σειρά η δική μου, η δική σας, ολονών μας. Το θέμα είναι τι μπορούμε να κάνουμε, να μην καθόμαστε στους καναπέδες όπως πολύ σωστά είπατε, πρέπει να αντισταθούμε και πρέπει να υπάρχει αλληλεγγύη μεταξύ μας και με την αλληλεγγύη και την ανυπακοή θα καταφέρουμε στο τέλος να ανατρέψουμε το σύστημα. Αυτούς που μας πίνουν καθημερινά το αίμα, αυτούς που μας έχουν εξαθλιώσει, αυτούς που μας κάνουν και παραμιλάμε, αυτούς που μας έχουν οδηγήσει στην κατάθλιψη, στην ανέχεια και στη φτώχεια. Και στην αυτοκτονία. Και στην αυτοκτονία. Ναι, ναι. Καθημερινά ακούμε ότι γίνονται Έχουμε 3 συνανθρώπους μας οι οποίοι τον τελευταίο μήνα αυτοκτόνησαν, έτσι. Έτσι. Ο συνταξιούχος πριν από λίγες μέρες στο Σύνταγμα και ο άλλος που ο δάσκαλος, έτσι. Ναι, έτσι. Είναι τραγικές καταστάσεις αυτές. Και δεν είναι υπεύθυνοι αυτοί οι άνθρωποι. Αυτοί οι άνθρωποι αυτοκτόνησαν εις έδειξη διαμαρτυρίας. Για να δώσουν ένα ηχηρό μήνυμα στην κοινωνία. Αν δεν αφυπνιστεί η κοινωνία και με αυτό που γίνεται γύρω μας αυτή τη στιγμή, τότε δεν ξέρω τι άλλο μπορώ να πω, τι άλλο μπορεί να γίνει. Έτσι, συμφωνούμε σε αυτά που λες. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να έχουμε το κεφάλι ψηλά, να αφυπνιστούμε όλοι μας, να σηκωθούμε όλοι μας από τους καναπέδες και να κάνουμε κοινές δράσεις, να οργανωθούμε όλοι σε κινήματα, γιατί ο καθένας μόνος του φυσικά φοβάται, αλλά όλοι μαζί έχουμε δύναμη, γιατί υπάρχει μεταξύ μας αλληλεγγύη και αντιμετωπίζουμε από κοινού τα προβλήματα. Μας φοβούνται, δεν τους φοβόμαστε. Έτσι εγώ πρέπει αυτό έχω να πω. Ναι, έτσι πρέπει να είναι. Ναι. Μας Σωστά. φοβούνται, δεν μας φοβόμαστε. Σωστά. Ψηλά λοιπόν το κεφάλι και αγώνες στον δρόμο. Έτσι, αγώνες. Ναι. Συμφωνούμε σε αυτό και επαυξάνουμε. Θα φύγουμε τώρα να πάμε να συνδέσουμε το ρεύμα της συμπολίτησάς μας. Ο μεγαλύτερος αγώνας, συγγνώμη που σας δεν πειράζει, ναι. Ο μεγαλύτερος αγώνας θα είναι
τα δύο μεγάλα κόμματα, Πασόκ και Νέα Δημοκρατία, Να καταποντιστούν. να καταποντιστούν και να μην συγκεντρώσουν ούτε το 0,1%. Εκεί θα δείξει ότι και ο λαός ξύπνησε και πήρε το μάθημά του. Το ευχόμαστε αυτό το πράγμα και μέσα από το βίντεο που θα ανεβάσουμε στο ίντερνετ θα δώσουμε αυτό το μήνυμα και ελπίζω αρκετός κόσμος να το δει και να παραδειγματιστεί. Γιατί τα προβλήματα πραγματικά είναι δίπλα μας. Έχει έρθει συμφορά δίπλα μας. Αυτή τη στιγμή καίγεται το σπίτι μας και όλοι θα πρέπει να ανοίξουν τα μάτια τους και να το δουν αυτό το πρόβλημα. Να μην το παραγνωρίζουν. Έτσι. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό να αφυπνιστεί ο κόσμος. Αυτή τη στιγμή ο Αρμαγεδόνας είναι μέσα στα σπίτια μας και μας καταστρέφει. Καταστρέφει τα νοσοκομεία, καταστρέφει την παιδεία, καταστρέφει τα όνειρα των παιδιών μας. Δεν πρέπει να τους επιτρέψουμε αυτό το πράγμα να γίνει. Τα παιδιά μας κάποια στιγμή θα γυρίσουν στο σύντομο μέλλον και θα μας ζητήσουν το λόγο. Τι θα τους απαντήσουμε τότε? Ότι καθίσαμε στον καναπέ μας και τους ανεχτήκαμε? Μια και αναφέρατε για τα παιδιά μας και για το θέμα της υγείας, θα σας πω και το άλλο. Είμαστε ανασφάλιστοι εδώ και 4 χρόνια. Εδώ και 4 χρόνια. Δεν μπορώ να κάνω ούτε το εμβόλιο του παιδιού μου. Αυτή τη στιγμή έχει βρεθεί μία γιατρός, η οποία γυναίκα θα μου το κάνει αφιλοκερδός και θα το χρεωθεί η ίδια για να μπορέσει να με βοηθήσει. Έχω κάνει κάποια επέμβαση γυναικολογική και έπρεπε να είμαι υπό παρακολούθηση. 4 χρόνια δεν μπορώ να κάνω τις εξετάσεις μου, γιατί δεν έχω ασφάλεια και δεν έχω χρήματα να πληρώσω. Και κάποια στιγμή, όταν θα τύχει, δεν ξέρω πώς θα τα καταφέρω και πώς θα βρω να κάνω αυτές τις εξετάσεις, δεν ξέρω και τι εξετάσεις θα βρω. Καταλαβαίνω. Είναι λυπηρό να είστε. Πόσο χρόνο είστε, αν επιτρέπετε? Όσο. 40. Εργαζόσαστε τα προηγούμενα χρόνια προφανώς, δεν είναι? Είναι λυπηρό λοιπόν να δίνετε. Πόσα χρόνια εργάζεστε? Εργάζεστε 10-15 χρόνια? Εργαζόμουν μέχρι και τα 35 μου, από 17 χρονών. Σχεδόν 17 χρόνια λοιπόν. Ναι. 17 χρόνια λοιπόν δίνατε εισφορές στο ελληνικό κράτος. Φυσικά. Και η αποζημίωσή σας είναι αυτή. Ναι. Η παγερία διαφορία. Έτσι. Και σήμερα λόγω ηλικίας να υπάρχει και ο ρατσισμός, γιατί θέλουν μέχρι 28-30 ναι. και οι υπόλοιποι να πεθάνουμε. Ναι, δεν μπορεί να σας πάρει τόσο μεγάλη, γιατί δεν τον συμφέρει, θα πάρει τον μικρό, θα τον εκμεταλλεύεται, ναι. Θα τον εκμεταλλεύεται στο έπακρο, θα του δίνει ένα μισθό πείνας, τον οποίο θέλουν να τον φτάσουν εκεί τώρα οι Τροϊκανοί και οι τραπεζίτες του Δουνουτού, να το βάλουν στα 200 ευρώ για να μην μπορείς να σηκώνεις κεφάλι, να δουλεύεις σε 2 και 3 δουλειές, αν θα μπορείς να βρεις βέβαια. Έτσι. Και το βράδυ να πέφτεις ξερός για ύπνο στο κρεβάτι σου και την άλλη μέρα να σηκώνεσαι πάλι και σας σκλάβος. Μια μηχανή δηλαδή, με άλλα λόγια. Μια μηχανή που δεν θα σκέφτεται. Εμείς είμαστε αντίθετοι σε αυτό και προτρέπουμε τον κόσμο όχι μόνο να σκέφτεται, να κάνει πράξη αυτά που σκέφτεται. Να ξεσηκώνεται, να βγαίνει στους δρόμους για να ανατρέψει αυτούς που θέλουν κυριολεκτικά να μας ροφήξουν το αίμα. Όχι μόνο, δεν πρέπει να είναι μόνο επιταγή αυτό, πρέπει να είναι το όνειρο του καθενός αυτή τη στιγμή. Και μας δίνεται μια μοναδική ευκαιρία τώρα, σε 6 του μηνός, να δηλώσουμε την άρνησή μας, την αγανάκτησή μας σε αυτούς που μας θάβουν καθημερινά. Να πω και κάτι για τις 6 του μηνός. Εμένα τα χαρτιά μου βρίσκονται στην επαρχία, πάρα πολύ μακριά. Θα πάω όμως. Θα βρω χρήματα και θα πάω να ψηφίσω για να δώσω ένα μάθημα. Σωστά. Αυτό είναι και προτροπή σε αυτούς που δεν θέλουν να ψηφίσουν, θέλουν να ρίξουν άκυρο ή λευκό. Τους λέμε να μην το κάνουν, γιατί το άκυρο και το λευκό, σύμφωνα με την βάρβαρη νομοθεσία που έχουν περάσει αυτοί οι δύο εξυπνάκηδες που κυβερνάνε τόσα χρόνια, ναι, και η αποχή, σωστά, θα πάει στο πρώτο μεγάλο κόμμα. Ακριβώς. Έτσι. Ακριβώς. Συν το μπόνους που τους δίνουν, για να μην αναφερθούμε στην οικονομική ενίσχυση που παίρνουν τα κόμματα. Αυτή τη στιγμή το που ο ελληνικός λαός πεινάει, παίρνουν επιδοτήσεις. Μπράβο, παίρνουν επιδοτήσεις για να βγάλουν τις ανακοινώσεις τους, τα fake volant τους κτλ. Και να κοροϊδέψουν για άλλη μια φορά τον κόσμο. Παίρνουν και μπόνους 50 έδρες. Έτσι, το πρώτο κόμμα παίρνει 50 έδρες. Άρα λοιπόν κανένα άκυρο, κανένα λευκό και καμία αποχή. Να δώσουμε όλοι, δεν προτρέπουμε τον κόσμο να ψηφίσει κάποιο συγκεκριμένο κόμμα, έτσι. Να αποδυναμώσει τους δύο μεγάλους. Να συνειδητοποιήσω ότι η ψήφος τους είναι το όπλο για να ανατρέψουν αυτό το σύστημα. Και είμαστε λαός. Είμαστε λαός. Είμαστε εργάτες. Είμαστε φτωχοί άνθρωποι. Έτσι. Ανήκουμε στο λαό. Δεν ανήκουμε ούτε στο Πασόκ ούτε στη Νέα Δημοκρατία. Έτσι. Δεν είμαστε κεφάλαιο. Ευχόμαστε αυτό το μήνυμα να το ακούσουν πολλοί
Τώρα ήρθε η ώρα να σου συνδέσουμε το ρεύμα, να σου ξαναφέρουμε αυτό το κοινωνικό αγαθό στο σπίτι σου, γιατί το δικαιούσε, όπως το δικαιούνται και όλοι όσοι κατοικούν σε αυτή τη χώρα. Έτσι. Είναι κοινωνικό αγαθό το οποίο είναι απαραίτητο για την επιβίωσή μας και δεν έχει κανένα το δικαίωμα να στο κόβει. Νερό, ρεύμα, κοινωνικό αγαθό είναι και οι συγκοινωνίες, κοινωνικό αγαθό είναι η παιδεία, η υγεία, την οποία κυριολεκτικά την έχουν διαλύσει. Κυριολεκτικά την έχουν διαλύσει, έτσι. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα κοινωνικό ολοκαύτωμα. Σαν να έχει πέσει ατομική βόμβα. Η ατομική βόμβα στο Ναγκασάκι λιγότερα θύματα από ότι έχουν σήμερα τα μέτρα της κυβέρνησης, του Δούνου του και της Τρόικα. Λοιπόν, θα φύγουμε τώρα να πάμε να σου δώσουμε το ρεύμα. Σου ευχόμαστε να είσαι πάντα υγιής, δυνατή και να έχεις τέτοια πνευματική διάβγεια που να μπορείς να δίνεις και στους συνανθρώπους σου τέτοια μηνύματα. Θέλει να πει κάτι και η μητέρα Βεβαίως, μας. σας ακούμε, πείτε μας. Αυτό που θα πω εγώ, δεν ξέρω αν θα δεχτείτε να το βάλει, ναι, αν θα δεχτείτε να μιλήσω και να ακουστεί. Πείτε μας. Αυτό που θα πω είναι ένα θέμα μεγάλης αγανακτήσεως, μεγάλης οργής και μεγάλης απειλής. Εγώ είμαι μεγάλη σε ηλικία. Τα ψωμιά μου, μιλάω απλά, τα ψωμιά μου τα έχω φάει. Όποιος θέλει να με ζώσει με εκρηκτικά, θα πάω πετώντας μέσα στη Βουλή και θα τα διαλύσω όλα. Δεν θα αφήσω τίποτα όρθιο. Από τον πρώτο μέχρι τον τελευταίο, ας μην το πω γιατί υπάρχουν και εξαιρέσεις εκεί μέσα, αλλά είναι βέβαια πολύ ελάχιστα αυτή της εξαιρέσεως. Οι υπόλοιποι είναι άχρηστοι να ζουν στην κοινωνία. Αυτοί φάγανε την πατρίδα μας. Αυτοί τη διαλύσανε, αυτοί τη σκοτώσανε. Αναγκάσανε την ίδια μας την πατρίδα να πνίγει τα παιδιά της, να τα διώχνει μέσα από τα σπίτια τους, μακριά από τους γονείς τους. Εγώ σας είπα και πάλι, έχω τελειώσει. Δεν με πειράζει, τη ζωή μου τη δίνω με όλη μου την καρδιά προκειμένου η Ελλάδα να δει άσπρη μέρα και να έχει την αξία που της αρμόζει και της πρέπει. Αυτό το μήνυμα το καταλαβαίνουμε την αγανάκτησή σας. Είναι προφανώς συμβολικό αυτό που λέτε, το καταλαβαίνουμε. Θα το μεταδώσουμε, δεν έχουμε κανένα λόγο. Και το αισθάνομαι, σας μιλάω ειλικρινά, το αισθάνομαι μέσα από την καρδιά μου. Όταν βλέπω τα παιδιά μου. Όχι μόνο τα παιδιά μου, τα παιδιά όλου του κόσμου, όπως σας είπε προηγουμένως και η κόρη μου, να ξενιτεύονται, να φεύγουν μακριά από τα σπίτια τους και να μην ξέρουν οι γονείς τι κάνουνε, πώς περνάνε, πώς τη βγάζουν αυτή την μπουκιά το ψωμί, γιατί έτσι θελήσανε οι θύνοντες. Οι θύνοντες, οι χαραμοφάιδες, οι άχρηστοι. Δεν έχω τίποτα άλλο να σας πω γιατί χάνω και τη ροή των λέξεών. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Καταλαβαίνουμε απόλυτα τι λέτε να πείτε. Καταλαβαίνουμε την οργή σας και αυτό είναι πραγματικά ένα ηχηρό μήνυμα. Έχει πολύ μεγαλύτερη σημασία αυτό που είπατε, λέει, τα λίγα λόγια, από αυτό που είπαμε εμείς την προηγούμενη ώρα. Εμείς θα το μεταδώσουμε αυτό, δεν έχουμε κανένα λόγο να το κόψουμε. Γι' αυτό το είπα. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ σωστό, πολύ καλό μήνυμα, ηχηρό. Και ελπίζω να το ακούσουν και να το δούνε. Αυτοί που δεν είμαι η μόνη. Το γνωρίζουμε, το γνωρίζουμε. Δεν είμαι η μόνη. Για να μην σας πω όλοι το ίδιο λένε. Εμείς σας ευχόμαστε να μην έχετε αυτή την επιθυμία να ζωστείτε με εκρηκτικά. Ναι. Εμείς είμαστε εδώ, τα εκρηκτικά εμείς είμαστε οι ίδιοι άνθρωποι. Έτσι. Εμείς είμαστε. Και υπάλληλοι. Με τη σκέψη μας και με την αλληλεγγύη μας και την ανθρωπιά μας. Αυτό είναι το μεγαλύτερο εκρηκτικό. Ναι, πάλι ο αγώνας είναι τα μεγαλύτερα και καλύτερα εκρηκτικά όπλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις σκέψεις σας, αυτά που μοιραστήκατε μαζί μας και να είστε σίγουροι ότι θα κάνουν εντύπωση σε πάρα πολύ κόσμο και πιστεύω ότι αρκετός κόσμος θα προβληματιστεί. Έτσι, οι άνθρωποι έχουν αφυπνιστεί, αρκετές χιλιάδες συνανθρώπους έχουν αφιλιστεί σήμερα γιατί τους έχει αγγίξει πραγματικά η κρίση. Όλους. Έτσι. Λοιπόν, εμείς θα το αναμεταδώσουμε αυτό, δεν έχουμε κανένα λόγο να το κόψουμε. Τώρα θα φύγουμε να πάμε να σας δώσουμε και το ρεύμα, έτσι. Έχουμε επανεσυνδέσει στο ρολόι και τώρα βάζουμε την προκήρυξη από το κίνημά μας για τη σύνδεση του ρολογιού.
καλή μας τύχη θα είναι μόνο κατεβάσει τις ασφάλειες. Προφανώς βαρεθήκαν να ανοίξουν το ρολόι, γιατί είναι νέας τεχνολογίας. Οπότε με τις 3 ασφάλειες που σηκώσαμε το ρεύμα επανήλθε. Έτσι. Είμαστε εντάξει. Έχουμε έρθει από πάνω, από το ρολόι. Βλέπουμε ότι έχει έρθει το ρεύμα, κανονικά. Λοιπόν, συνδέσαμε το ρολόι και μπορεί τώρα η άνεργη αυτή η γυναίκα να μπορέσει να ζήσει κανονικά σαν άνθρωπος.